Ε, Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Απολλωνία Τσαντά. Είμαι σεναριογράφος και θεατρολόγος και μέλος της κίνησης Χειραφέτης Αναπήρων Μηδενική Ανοχή, καθώς και μέλος της κίνησης Ανάπηρων Καλλιτεχνών. Η βλάβη μου είναι νοτιαία μυϊκή ατροφία, πράγμα που σημαίνει πρακτικά ότι δεν έχω τη δυνατότητα αυτοεξυπηρέτησης. Κατά συνέπεια χρειάζομαι βοήθεια σε μόνιμη σχεδόν βάση από κάποιο άλλο άτομο. Μέχρι στιγμής την βοήθεια αυτή μου την παρέχει η οικογένειά μου. Πράγμα που περιορίζει πολύ τις δραστηριότητες μου και ειδικά τις μετακινήσεις μου. Για παράδειγμα, πολύ συχνά δεν καταφέρνω να παρευρίσκομαι στις δράσεις της κίνησης επιτόπου, οπότε περιορίζεται η συμμετοχή μου μέσω υπολογιστή. Σε μια κοινωνία που θα παρήχε σε εμάς τις ανάπηρες και τους ανάπηρους ανεξάρτητη διαβίωση, η ζωή μου θα ήταν σημαντικά διαφορετική. Η ενεργό συμμετοχή μας στα κοινωνικά δρόμενα καθημερινά θα διαμόρφωνε όχι μόνο την προσωπική μας ζωή, αλλά σταδιακά θα βοηθούσε στην αλλαγή της ίδιας της κοινωνίας μας. Τόσο στον τρόπο που αντιλαμβάνεται την αναπηρία, όσο και στο βαθμό που τη συμπεριλαμβάνει. Που συμπεριλαμβάνει δηλαδή εμάς, τις ανάπηρες και τους ανάπηρους σε καθημερινή βάση. Λέγομαι Κωνσταντίνος Σέρμους, είμαι 39 ετών και πάσχω από μια κινετής και ανίατη πάθηση, την αρθρογρίπωση. Η δυνατότητα ανεξάρτητης διαβίωσής μου με εξαναγκάζει να ζω με τους γονείς μου. Αυτό πλήττει βάναυσα την ιδιωτικότητά μου και την ελευθερία των επιλογών μου, όπως θα γινόταν με τον οποιονδήποτε 40χρονο άνθρωπο που θα αναγκαζόταν να ζει στον ίδιο χώρο με τους γονείς του. Επίσης, η έλλειψη βοηθού είναι ένα πλήγμα για την κοινωνική μου ζωή, για τις βόλτες που θα ήθελα να κάνω, τα χόμπι που θα ήθελα να ακολουθήσω, τα ταξίδια. Μου βάζει όριο στο πόση ώρα θα είμαι έξω, στην απόσταση που μπορώ να βγω έξω. Επίσης, στα επαγγελματικά μου, ασχολούμαι με τη συγγραφή. Με αναγκάζει να κάνω παρουσίαση μόνο στον τόπο που ζω, ενώ σε αυτό το επάγγελμα χρειάζεται να κάνεις ταξίδια και να κάνεις παρουσιάσεις σε πολλές πόλεις, οπότε αναγκαστικά πλήττει σε μεγάλο βαθμό την επαγγελματική μου δραστηριότητα. Να κάνω συναντήσεις με εκδοτικούς οίκους, με ανθρώπους που θα μπορούσαν να προωθήσουν τη δουλειά μου. Επίσης ασχολούμαι στη στιχουργική και πάλι πλήττει η μη δυνατότητά μου να μπορώ να ταξιδέψω και να συναντηθώ με μουσικούς, με καλλιτέχνες κλπ. Όλο αυτό το σύνολο και η μη δυνατότητα να κάνω αυτό που θέλω, επειδή δεν υπάρχει ανεξάρτητη διαβίωση στην Ελλάδα, ουσιαστικά δίνει την έννοια της αναπηρίας στην πάθησή μου και όχι αυτή καθεαυτή η πάθηση. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, ονομάζομαι Δωροθέα Κατσόνη, είμαι 23 ετών, ζω στην Αθήνα και έχω βαριά κινητική αναπηρία, με την οποία δεν μπορώ να ανταπεξέλθω στην καθημερινότητά μου χωρίς κάποιο βοηθό.
Το ρόλο αυτό όλο αυτό τον καιρό τον έχουν οι γονείς μου και τα αδέλφια μου, περιορίζοντας την ελευθερία τους σε μεγάλο βαθμό, καθώς και μερικοί φίλοι που αρκετές φορές έχουν προσφερθεί να παίξουν αυτό το ρόλο. Φυσικά και τα δικά μου θέλω έχουν περιοριστεί, καθώς πολλές φορές δεν έχω βοήθεια από πουθενά. Τα πράγματα που δεν μπορώ να κάνω χωρίς την υποστήριξη κάποιου βοηθού είναι πάρα πολλά. Πράγματα που κάποιοι άνθρωποι θεωρούν δεδομένα και αυτονόητα, για μένα είναι πολυτέλεια. Τον τελευταίο χρόνο, καθώς οι δυνάμεις των γονιών μου πέφτουν, βρήκα με μεγάλη δυσκολία κάποια νοσηλεύτρια να μπορεί να με αναλάβει για 2 φορές την εβδομάδα, για μερικές ώρες. Το κόστος φυσικά το καλύπτω εγώ και δεν μπορώ να το υποστηρίξω σε καθημερινή βάση. Ξέρω πως περνώντας ο καιρός οι συνθήκες θα χειροτερεύουν, καθώς οι γονείς μου δεν θα μπορούν να με εξυπηρετούν για όλη μου τη ζωή και ακόμα και αν εργάζομαι θα θέλω ένα τεράστιο ποσό για να έχω κάποιον να με βοηθάει 24 ώρες το 24ωρο. Κάτι που δεν θα μπορώ να υποστηρίξω οικονομικά. Η ανεξάρτητη διαβίωση είναι απαραίτητη, καθώς έχοντας έναν προσωπικό βοηθό, θα μπορώ να κανονίζω εγώ το πρόγραμμά μου, να έχω μια κανονική λειτουργική ζωή, χωρίς να επιβαρύνω τους γονείς μου που δεν μπορούν να λείψουν ούτε μια μέρα από κοντά μου, θα μπορώ να εργάζομαι πολύ πιο άνετα, θα μπορώ να ταξιδέψω, κάτι που μέχρι τώρα δεν έχω κάνει, καθώς οι γονείς μου δεν μπορούν να με συνοδέψουν, θα μπορώ να ζήσω ανθρώπινα. Καλησπέρα ΛΑΕ της Ελλάδος από το καλοκαιρινό κελιόλ στο Kingston του Λονδίνου. Βρισκόμαστε στον κήπο των θερινών ανακτόρων της Βασιλείας της Μεγάλης Βρετανίας και εγώ είμαι ο Σπύρος Δανίδης. Είμαι 20 ετών, πάσχω από νοτιαία μυϊκή ατροφία και κάνω αυτό το βίντεο για να σας εξηγήσω την κατάσταση της αυτονομίας μου. Αυτή τη στιγμή το κινητό μου το κρατάει η βοηθός μου, η Βασιλική, με την οποία είμαστε εδώ στα ξένα εδώ και 7 με 8 μήνες. Φυσικά θα μου πείτε ότι τι ωραία που ζεις αυτόνομα, αλλά άμα ρωτήσετε τη Βάσο και ρωτήσετε και εμένα πολύ ειλικρινά, θα σας πω ότι είναι πολύ δύσκολο να έχεις έναν 24ωρο βοηθό, διότι νιώθεις και τις τύψεις που τον ταλαιπωρείς, νιώθεις και την δυσκολία στην καθημερινότητά του και οι ισορροπίες δεν είναι πάντα τόσο εύκολες όταν ζεις με ένα άτομο 24 ώρες 24ωρο για τόσο πολύ καιρό. Η Βάσο πληρώνεται από προσωπικό φαντ οικογενειακό, το οποίο φυσικά θα ήταν πολύ πιο ευέλικτο και για αυτήν και για μένα και γενικά για το σύστημα άμα ήταν κρατικό, ώστε να μπορούμε να έχουμε την ευελιξία να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα χρήματα σε κάτι άλλο και να μπορεί να μην είναι μόνο ένα άτομο την ημέρα, αλλά 3, όπως αρμόζει η ιδέα η οποία έχει στηρίξει στη Σουηδία εδώ και πολλά χρόνια για την αυτόνομη διαβίωση. Δεν μπορώ να κάνω πολλά πράγματα μόνος μου, δηλαδή αυτό το γράφο που κρατάω ανάμεσα στα πόδια μου δεν μπορώ να το φέρω στο στόμα μου. Οπότε η Βάσο έχει την αποκλειστική ευθύνη για πάρα πολλές κινήσεις μου μέσα στη μέρα, όπως και τη νύχτα. Και βρισκόμενο στο Ντάμερσι, ανάμεσα στο Kingston και στο Richmond, απέναντι από τα Νάκταρα, να προσθέσω ότι γινώντας στην Ελλάδα σε λίγες μέρες, τέλη Μαΐου, θα προσπαθήσω να ζήσω αυτόνομα στο χώρο μου, στην πόλη όπου γεννήθηκα, βρίσκοντας αντί για ένα βοηθό, 2 ή 3, ώστε να μπορέσω να ρυθμίσω καλύτερα το πρόγραμμα και με μια δουλειά που θα κάνω και εγώ ο ίδιος, να πληρώσω τουλάχιστον έναν από τους μισθούς τους για να βγει καλύτερα η βάρδια. Σκέφτομαι είτε με 16 και 8, είτε 12 και 12, ό,τι βολέψει τον καθέναν, αλλά να βάλω ακόμα τη λεπτομέρεια και την παρένθεση ότι δεν γίνεται, είναι αδιανόητο σύμφωνα με τα δικαιώματα του ανθρώπου και του αναπήρου να πρέπει εγώ να μετράω 50 ευρώ πάνω, 50 ευρώ κάτω για την αυτονομία μου, αντί να έχω μια εξασφάλιση από μια κρατική ή και ευρωπαϊκή δομή. Ελπίζω να αλλάξουν τα πράγματα στη μικρή μας χώρα και στην Ευρώπη και να καταφέρουμε να έχουμε ένα πιο αυτόνομο περιβάλλον
για κάθε αναπηρία, κινητική, νοητική και αισθητηριακή. Γεια σας. Τελειώσαμε.